σου ρε. Τι έγινε? Το βάλεις στο YouTube. YouTube, ό,τι θέλεις, Facebook. Καλά αποτυχίο, είσαστε εσείς που θα σπάνε όλοι μαζί. Το ξέρω. Έλα ρε Παπαδόπουλε. Τι έγινε? Γιατρέ, μαγουλά έχω ρε παιδί μου. Δεν βλέπεις το μάγουλό μου πως το σκόνη. Το μάτι σου μιουρλιάζει αυτό. Κοίτα. Επειδή σε βλέπω καλά, έχει αρχίσει και φωσκώνει το μάγουλό. The Atlanta contingent. We'll just show your face. Τι έγινε? What happened? Get surgery again?